Λέγει, ο Θεός ήξερε την κατάληξη του κόσμου πριν τον δημιουργήσει. Πιο συγκεκριμένα ήξερε ότι ο άνθρωπος θα πέσει στην αμαρτία. Τότε ποιος ο σκοπός της δημιουργίας του ανθρώπου? Ο σκοπός της δημιουργίας του ανθρώπου και του κόσμου. Βεβαίως ο Θεός εγνώριζε ότι ο κόσμος θα ήταν έτσι, θα είχε αυτή τη συμπεριφορά, οι άνθρωποι κυρίως θα είχαν αυτή τη συμπεριφορά, και ενώ το κύριον σχέδιο, ας με επιτραπεί να το πω έτσι, του Θεού δεν ήταν στη μορφή που είναι ο παρόν κόσμος, ήταν διαφορετικό. Θα σας εκπλήξει άμα το ακούσετε. Όμως ο Θεός έκανε, όπως λέει ο Άγιος Ειρηναίος, έκανε πρόσκαιρο το σχήμα, λέει, του κόσμου τούτου, επειδή δεν θα ήταν μόνιμος κατοικία του ανθρώπου. Έτσι βλέπουμε εδώ το εξής, πάρα πολύ σπουδαίο. Παρότι ο Θεός γνωρίζει ότι ο κόσμος αυτός θα οδηγηθεί στην φθορά και ο άνθρωπος θα οδηγηθεί στην αμαρτία, ο Θεός όμως παρά τα αυτά δημιουργεί τον άνθρωπο, δημιουργεί τον κόσμο. Είναι έκφραση της αγάπης του, προσέξτε αυτό, έκφραση της αγάπης του, αλλά παραπέρα η αγάπη του δεν μένει στη δημιουργία του κόσμου και του ανθρώπου, αλλά επειδή η περιπέτεια της ελευθερίας θα οδήγει τον άνθρωπο εκεί που τον οδήγησε, οικονομεί την παλιγγενεσία, δηλαδή την ξαναδημιουργία, την επαναδημιουργία. Αυτό είναι το πάρα πολύ σπουδαίο, διότι αν έκανε έναν κόσμο ο οποίος θα έφανε στην φθορά, στο θάνατο, τότε θα λέγαμε, γιατί ο Θεός να κάνει έναν κόσμο ο οποίος οδηγείται εις τον θάνατο και τη φθορά? Δεν είναι παραλογισμός αυτό? Τότε δεν θα βρίσκαμε νόημα στην παρουσία ύπαρξη του σύμπαντος και του ανθρώπου. Είναι ο βράχος που τσακίζει τις σκέψεις, τα πλοιάρια των σκέψεων των φιλοσόφων όλων των αιώνων και όλων των εποχών. Προσπαθούν οι φιλόσοφοι να βρουν το νόημα της υπάρξεως του σύμπαντος και του ανθρώπου, δεν τα καταφέρουν. Ξέρετε γιατί? Υπάρχει ο θάνατος. Γιατί τέλος πάντων εγώ να έρθω στον κόσμο αυτόν τη στιγμή που υπάρχει ο θάνατος και πεθαίνω? Διότι δεν ξέρουν τίποτα περισσότερο. Μένουν στη σκέψη τους, στη φιλοσοφική, όχι όμως στην αποκάλυψη του Θεού. Ο Θεός έκανε αυτόν τον κόσμο, τον έκανε ατελή επειδή εγνώριζε ότι οι άνθρωποι θα αμαρτήσουν, και συνεπώς το σχήμα πρόσκαιρον, για να κάνει έναν άλλον κόσμο από το ίδιο υλικό, έναν κόσμο όπως θα ήταν αν οι άνθρωποι δεν αμάρταναν. Και ποιος θα είναι αυτός ο κόσμος? Θα είναι η Βασιλεία του Θεού. Ακόμα και ο γάμος υπάρχει εν ώψη του θανάτου. Ο γάμος όμως είναι ένα μεταπτωτικό φαινόμενο και δεν έχει αιώνιον χαρακτήρα, όσο και αν λέμε ο γάμος και ξερογλυφόμαστε γύρω από το θέμα αυτό και κακοπαθούμε αν δεν παντρευτούμε και δεν ξέρω τι άλλα πράγματα. Σχήμα είναι. Το λέει ο Απόστολος Παύλος στο 7ο κεφάλαιο Α Κορινθίους, και παράγει το σχήμα του κόσμου τούτου. Μάλιστα λέγει εκείνο, χωρίς εννοείται να αφαιρεί την αγάπη, όχι, οι δέχοντες γυναίκας ως μη έχοντες, σαν να μην έχουν γυναίκες εκείνοι που παντρεύονται. Δεν εννοεί ότι θα περιφρονούν την σύζυγο, σε άλλα σημεία ο Απόστολος το τονίζει αυτό, αλλά ότι είναι σχήμα. Και αμέσως παρακάτω λέει, παράγει το σχήμα του κόσμου τούτου. Συνεπώς όλα αυτά θα πάρουν άλλη πια μορφή, θα είναι η Βασιλεία του Θεού. Βλέπετε, θα αναστηθούμε, βλέπετε, θα έχουμε πάλι το σώμα μας, την αρχική μας κατασκευή. Το βλέπετε αυτό? Δεν θα υπάρχει ο γάμος, γιατί δεν θα υπάρχει ο θάνατος. Δεν θα υπάρχει ο πολιτισμός, γιατί στη Βασιλεία του Θεού θα είναι όλα τέλεια. Δεν θα υπάρχει καν ανάγκη του πολιτισμού. Αυτά είναι μεταπτωτικά φαινόμενα. Έτσι, αν ο Θεός δεν προέβαινε εις την λεγόμενη, ξέρετε πως το λέει ο Χριστός, με ποια λέξη αυτό? Ο ίδιος ο Χριστός το λέει, παλιγγενεσία, από το πάλιν δημιουργό.
παλιγγένε, γάμα είναι παλιγγενεσία, πάλι γένεσης, πάλι δημιουργία. Εάν δεν υπήρχε λοιπόν αυτή η παλιγγενεσία, τότε θα λέγαμε ότι ο κόσμος έχει κάτι το παράλογο. Τώρα όμως δεν έχει παράλογο, γιατί υπάρχει Ανάσταση των νεκρών και υπάρχει και η Βασιλεία του Θεού.